Σούλα, να πειράσει το βραδάκι, ας σε πάρω με το αγροτικό. Στο αγροτικό, ποτέ. Μην είσαι κουπριά. Για πατάτες λουκούμι, πάρε το μπακαλούμι. Κάθε ώρα και στιγμή κάνουμε διανομή. Στο σπίτι ψητοπολία, ρακάδικα και καφενεία. Πατάτες λουκούμι, μόνο απ' το μπακαλούμι. Αν θες πατάτα καθαρή, με γεύση σαν λουκούμι, στο κινητό τηλέφωνο πάρε το μπακαλούμι. Κάθε ώρα και στιγμή κάνουμε διανομή, από την παραγωγή στην κατανάλωση. Φρέσκες πατάτες μόνο με ένα τηλέφωνο, ανεξαρτήτου ποσότητας, ημέρας και ώρας. Τηλέφωνο επικοινωνίας 2810 318 652. You're a check machine. Μείνετε από πατάτες 2810 318 652. Κρέτα Φρουτ Μπακαλούμης. Διανομή κατοίκων φρέσκες πατάτας. Όσα κιλά θέλετε και όπου θέλετε, πάντα στις καλύτερες τιμές. Με ένα τηλεφώνημα στην πόρτα σας, χωρίς επιπλέον χρέωση. Πατάτες φρέσκες και για τους επαγγελματίες. Ταβέρνες, ρακάδικα, ξενοδοχεία και μίνι μάρκετ. Κάθε ώρα και στιγμή, ακόμα και την Κυριακή. Διανομή φρέσκες πατάτας Κρέτα Φρουτ Μπακαλούμης. Για πατάτες λουκούμι, πάρτε τηλέφωνο τον Μπακαλούμι 2810 318 652.